1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 8. Γεια σας παιδιά, Hot Coop εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε στη σειρά μας σε επεισόδιο 2. Λοιπόν, όπως σας είπα, σήμερα θα φτιάξουμε το σπίτι μας. Έχω ψήσει τα φαγητά που είχαμε βρει και έχω και άλλα 60, γιατί ήταν τόσο πολλές αγελάδες που πήγα και τις σκότωσα όλες, οπότε έχω και άλλα λίγα. Επίσης, εκτός κάμερας έφυγα από το village τελείως, δηλαδή τώρα το έχω χάσει. Έτρεχα τουλάχιστον 15 λεπτά, 15 με 20 λεπτά έτρεχα για να βρω ένα μέρος ωραίο που να έχει άπλα για να φτιάξουμε το σπίτι. Λοιπόν, το σπίτι μας ήταν υπόγειο, έχω κόψει εδώ πέρα ό,τι θέλω για να το φτιάξουμε. Αυτά εδώ μέσα θα είναι μια σπηλιά, κάτι σαν σπηλιά τέλος πάντων. Και έχω μαζέψει diorite και granite. Έχω diorite, granite και έχω και polished diorite και polished granite και άλλα λίγα granite εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα θα αρχίσουμε να χτίζουμε το σπίτι με τα polished granite, τα οποία θα πάρουμε τώρα και εδώ πέρα. Polished granite και polished diorite. Έτσι θα γίνει το σπίτι. Θα το κάνουμε. Εδώ θα μπει diorite, όχι βασικά, εδώ θα μπει granite. Και τέλος πάντων τέτοια φάση θα είναι το σπίτι. Θα χρειαστεί τουλάχιστον 3 επεισόδια για να το φτιάξουμε το home μας. Αλλά θα κάνουμε υπομονή και θα το χτίσουμε. Επίσης θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους σας που έχουμε φτάσει σχεδόν στους 20 subscribers. Οπότε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους για την υποστήριξή σας. Τώρα θα ασχοληθούμε λίγο εδώ πέρα με τη σπηλιά. Οπότε θα βάλουμε εδώ πέρα βασικά τίποτα εδώ. Οι τείχοι θα γίνουν με granite. Επίσης, εντάξει. Τώρα θα πρέπει να κάνουμε όλους τους τείχους έτσι. Οπότε ας μην αργούμε. Λοιπόν, και θα γίνει λογικά το ταβάνι και το πάτωμα με granite ή θα γίνει κάπως αλλιώς, δηλαδή θα το κάνουμε μετά βασικά το πάτωμα, γιατί θέλω να το κάνω κάπως ωραίο, κάτι σαν δρομάκι. Anyway, θα βάλουμε τώρα όλα τα granite μας στους τοίχους και εδώ. Και μου πήρε πάρα πολύ χρόνο να μαζέψω όλα αυτά τα granite και τα earth, γιατί έπρεπε να κάτσω να βρω ένα μέρος που να έχει πολλά και μετά να κάτσω να τα κόψω. Αλλά με λίγη υπομονή γίνονται όλα, οπότε τώρα αυτά θα μας χρησιμεύσουν σε καλά πράγματα, στο να χτίσουμε ολόκληρο το home μας. Θα μπει εδώ αυτό και επίσης έχουμε και άλλο granite για να κάνουμε polished. Και τώρα θα κάνουμε πάνω το ταβάνι με diorite. Το μόνο κακό είναι ότι από πάνω έχει grass, αλλά νομίζω εντάξει θα είναι, θα φαίνεται ωραίο. Το πολύ απ' έξω να βάλουμε άλλο ένα μπλοκ με diorite ή κάτι τέτοιο, ώστε να μην φαίνεται grass και τέτοια πράγματα. Θα μπει εδώ αυτό και κάπως έτσι θα γίνει. Γενικά δεν μου αρέσει να κάνω έτσι μοντέρνα σπίτια, τέτοια φάση. Μου αρέσει να κάνω έτσι φυσικά, να κάνω πιο φυσικό το μέρος, αλλά θέλει λίγη δουλειά. Εδώ θα το κάνω όλο με granite.
Okay. Θα φωτίσουμε λίγο το μέρος. Και έχει πάρα πολλά ζόμπις. Ναι. Είναι νύχτα γι' αυτό. Αλλά έχει υπερβολικά πολλά. Οκ. Ναι. Είναι δεκάδες ζόμπι. Λοιπόν. Ψόφα εσύ και εσύ και εσύ και εσύ και εσύ. Ωραία. Επιτέλους ξεφορτωθήκαμε όλα τα ζόμπι. Οπότε τώρα με την ησυχία μας θα κάτσουμε να χτίσουμε. Λοιπόν. Τώρα. Στους τοίχους. Δεν ξέρω αν το κάνω γεμάτο granite. Θα δω. Κάτι το χαλάει. Δεν ξέρω τι τώρα, αλλά δεν μου φαίνεται τόσο ωραίο. Λοιπόν. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι cobblestone, ωραία. Οπότε, εντωμεταξύ είναι ίδια. Φαίνονται ίδια. Οπότε θα βάλω εδώ πέρα diorite. Εδώ θα μπει granite. Εδώ diorite και θα το φτιάξω κάπως έτσι. Ναι, κάπως έτσι θα το φτιάξω. Δεν ξέρω αν έχω wood. By the way, δεν έχω wood. Οπότε ας κόψουμε λίγο wood. Θα βγει αρκετά μεγάλο αυτό το επεισόδιο. Οπότε δεν έχω και inventory. Θα πετάξω τα dirt. Ναι. Οκ. Επίσης ώρα να δεν μιλάω πολύ, απλά προσπαθώ να αφοσιωθώ, να σκεφτώ βασικά για το πώς θα κάνουμε το σπίτι. Και τώρα πρέπει να πάρω το crafting και να το βάλω εδώ. Εδώ πέρα επίσης και ένα chest να αφήσω μερικά πράγματα γιατί έχω βαρεθεί να με full inventory. Λοιπόν τώρα, μιας και έχουμε inventory, πάρουμε slabs. Βασικά όχι τέτοια slabs, θα πάρουμε φούρνο και θα ψήσουμε cobblestone, τα οποία δεν έχω καν, αλλά νομίζω αυτά μου φτάνουν. Άλλο ένα χρειάζομαι, το οποίο θα το πάρω από εδώ και θα βάλω ένα dirt, βασικά θέλω να βάλω ένα dirt στη θέση του. Λοιπόν, και ας βάλουμε και αυτό να ψήνεται. Ωραία. Ώστε να κάνουμε λίγα slabs και θα ανεβαίνει με slabs. Κάπως έτσι. Και αυτά δεν θα τα κόψω. Οπότε θα είναι με slabs το πάτωμα. Εδώ πέρα θα γίνει πιο κάτω και μετά θα αλλάζει δρόμους και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, επίσης εδώ μπορώ να ανοίξω το chest που το έβαλα. Κάνουμε slabs και θα δω τώρα πως θα γίνει. Κάπως έτσι. Α, ναι, θα χρειάζομαι και άλλο cobblestone. Μετά θα μπει. Ναι, θα μπουν και άλλα slabs μετά. Οπότε ας πάρουμε λίγη cobblestone από εδώ πέρα. Και θα βάλουμε να ψήνεται. Ωραία. Εδώ τώρα θα μπει έτσι. Εδώ granite και εδώ granite. Και εδώ. Λοιπόν, και εδώ πέρα θα γίνει έτσι, εδώ θα γίνει το αντίθετο. Θα μπει 2 dirt στην άκρη και 2 granite στη μέση. Ωραία. Και νομίζω είναι ωραίο έτσι. Φαίνεται αρκετά ωραίο. Έσπασε και το δεύτερο shovel μου. Λοιπόν, εδώ θα μπει αυτό.
Και εδώ θα μπουν 2 και 2 στη μέση. Αρκετά ωραίο. Τώρα θα μπουν εδώ πέρα άλλα λίγα slab, άλλα 4 slab. Και εδώ το αντίθετο πάλι και είναι έτοιμο. Όχι dirt, lol. Οκ. Έτσι. Οπότε θα πάρουμε και αυτά τα cobblestone, να τα κάνουμε slabs, βασικά stone είναι, όχι cobblestone. Και αυτό θα είναι το πάτωμα, βασικά οι σκάλες του σπιτιού. Και το πάτωμα θα το φτιάξω εγώ κάπως έτσι, θα είναι παρόμοιο. Οπότε έτσι θα είναι εδώ. Όχι, δεν μπορώ χωρίς shovel, οπότε θα φτιάξω ένα. Αλλά για να φτιάξω shovel πρέπει να σπάσω αυτά. Και μετά θα κάνω sticks. Και να είναι shovel. Λοιπόν, είναι λίγο βαρετό γιατί δεν μιλάω, αλλά δεν μιλάω πολύ στο βίντεο βασικά, αλλά θέλω να αφοσιωθώ να το φτιάξω όσο πιο καλό γίνεται. Εκεί πέρα, από εκεί έχει ένα κατσάρι βίν εκεί μέσα. Και είναι ωραίο για mine. Αλλά θα το δούμε σε άλλο επεισόδιο, γιατί τώρα είναι το επεισόδιο για το σπίτι μας. Οπότε θα κάνουμε και αυτό τον τοίχο ίδιο. Και το από πάνω. Έλα. Οκ. Και από πάνω. Οκ. Ωραία. Εδώ πέρα τώρα. Dirt. Θα το φτιάξω λίγο εδώ πέρα έτσι το μέρος, γιατί θα σκάψω από κάτω και θα βγούμε έξω στην επιφάνεια, οπότε ας το συμπληρώσω λίγο dirt. Ωραία. Οκ, έτοιμο. Οπότε αυτό θα είναι. Αυτή θα είναι βασικά η σκάλα για το σπίτι. Θα βάλω και εδώ πέρα granite. Ωραία. Και αυτό το κομμάτι τελείωσε. Τώρα θα βάλω glass γύρω γύρω λογικά. Φαίνεται αρκετά ωραίο για να μην μπαίνουν όλα τα mobs έτσι απλά μέσα. Οπότε θα το φτιάξουμε, αλλά πρώτα θα φτιάξουμε και το εσωτερικό. Το εσωτερικό θα φτιάξουμε το πάτωμα με diorite. Θα το κάνουμε όλο diorite εδώ πέρα. Πάνω το ταβάνι το έκανα, ωραία. Βάλουμε και εδώ. Έτσι. Ναι, εδώ θα μπει το block τέλος πάντων. Οπότε άμα μπει το block, οκ, ανεβαίνεις μια χαρά. Απλά είναι λίγο, είναι κάπως εδώ πέρα, οπότε θα το κάνω ένα block πιο πάνω. Έτσι. Και τώρα είναι αρκετά ωραίο. Λοιπόν, έχω και άλλο diorite. Θα το κάνω polished. Ωραία. Εγώ τώρα συνεχίσουμε να σκάβουμε. Και τον κάτω όροφο λογικά θα το κάνουμε στο επόμενο επεισόδιο. Αλλά θα κάνουμε και ό,τι προλάβουμε από τώρα. Μακάρι να προλάβουμε να κάνουμε και το δεύτερο όροφο. Βασικά, από κάτω ο όροφος θα είναι κάτι σαν ένα τετράγωνο, να το πούμε. Δηλαδή θα έχει, πες ότι εδώ είναι η μέση, θα έχει από εδώ ένα room, από εδώ ένα room, από εδώ ένα room και ευθεία άλλο ένα room. Δηλαδή θα έχει 4 room κάτω, συν το πάνω 5. Οπότε θα έχει εκείνο το room που θα φτιάχνουμε τα potions, το enchanting room και τέτοια πράγματα. Οπότε θα πάρει πάρα πολύ δουλειά η base. Εντάξει, θα μας πάρει αρκετά επεισόδια, αλλά δεν θα τα κάνουμε συνεχόμενα τα επεισόδια για την base. Θα πάμε και για mine και για διάφορα άλλα πράγματα. Οπότε αυτά και σήμερα. Τελειώσαμε τον πρώτο όροφο. Το δεύτερο θα το κάνουμε σε άλλα επεισόδια. Οπότε αυτά και σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε ένα comment. Και αν θέλετε να ενημερωθείτε για τα επόμενα μου βίντεο, κάντε ένα subscribe.
Αυτά από μένα. Μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε.